Με τη συμπλήρωση 780 ετών από την έβρεση της Θαυματουργού εικόνος της Παναγίας της Χρυσοβίτσας, η Εκκλησιαστική Επιτροπή και ο Πολιτιστικός Μορφωτικός Σύλλογος σας προσκαλούν στις επετειακές εκδηλώσεις στις 14 και 15 Αυγούστου 2013 στη Χρυσοβίτσα. 14 Αυγούστου και ώρα 8 το βράδυ θα τελεστεί Μέγας Εσπερινός και λιτανία της Θαυματουργού εικόνος της Παναγίας. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει το παραδοσιακό πανηγύρι στην πλατεία του χωριού. Θα διασκεδάσετε με το συγκρότημα του Θοδωρή Θεοδόρου. Θα τραγουδήσουν για σας ο Δημήτρης Αχνούλας και ο Δημήτρης Καλογύρου. Στις 15 Αυγούστου το πρωί θα τελεστεί η Θεία Λειτουργία και στις 15 Αυγούστου το βράδυ με θεόρτιος Εσπερινός και στη συνέχεια παραδοσιακό πανηγύρι. Θα διασκεδάσετε με το συγκρότημα του Θοδωρή Θεοδόρου. Θα τραγουδήσουν για σας ο Δημήτρης Καλογύρου και η Χρυσοβαλά Ντομπρόζιου.